με αφορμή την τροπολογία που αφορά το, πώς το είπατε, market pass, καλά το λέω, δηλαδή τα κουπόνια φαγητού, τα οποία έρχονται σε συνέχεια με τα περίφημα καλάθια. Τώρα, η κυβέρνηση τι προσπαθεί να κάνει? Προσπαθεί να αντιμετωπίσει την ασφυκτική πίεση της ακρίβειας και συγχρόνως να διασκεδάσει την αγανάκτηση, τη δυσαρέσκεια του λαού. Πρόκειται για μία από τα ίδια, καμία ουσιαστική ανακούφιση για το λαό, που έχει μειώσει ως και 50% τις αγορές από τα σούπερ μάρκετ, ενώ κατά 67% έχει μειώσει τις αγορές βασικών ειδών. Την ίδια ώρα, οι μεγάλες αλυσίδες αυξάνουν και αυγαταίνουν τα κέρδη τους, πουλώντας πανάκριβα τα προϊόντα τους, ακόμα και στην κατεύθυνση και με την κατεύθυνση μάλλον της μείωσης της κατανάλωσης. Και ακριβώς αυτός είναι ο στόχος και των μέτρων αυτών που η κυβέρνηση υπερθεματίζει και ότι θα απαλύνει, θα βελτιώσει την ζωή του λαού μας. Στόχος είναι ακριβώς αυτός, η θωράκιση της κερδοφορίας αυτών των επιχειρηματικών ομίλων, στην κατεύθυνση φυσικά να μην μειωθεί η κατανάλωση, ενώ ακόμα και το κόστος και αυτού ακόμα του μέτρου ή των μέτρων, των έως τώρα μέτρων, ποιος θα τα φορτωθεί? Θα τα φορτωθεί ο λαός από την άλλη τσέπη. Και αφού η αφέμαξή του είναι αυτή που χρηματοδοτεί τα υπέροδα κέρδη ακόμα και των δηληστηρίων. Έτσι λοιπόν τα μέτρα, δεν φύγουν στο ελάχιστο τους μηχανισμούς και τις αιτίες της ακρίβειας, και την ίδια ώρα η κυβέρνηση απορρίπτει προκλητικά και στο όνομα των δημοσιονομικών στόχων το δίκαιο αίτημα για κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη πλατιάς κατανάλωσης, γενναία μείωση στις τιμές τους και πλαφών, και επειδή τα μέτρα που διεκδικούν συνδικάτα και φορείς για κατάργηση του ΦΠΑ των ειδικών φόρων στα καύσιμα, την επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού και των συντάξεων, αντίστοιχα οι αυξήσεις στους μισθούς και στις συντάξεις, μπορούν ακριβώς να δώσουν ανάσα στο λαό, να τον ανακουφίσουν. Ακριβώς αυτά τα μέτρα επαναφέρει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας με τις δύο τροπολογίες που επανακαταθέτει σήμερα. Και ζητούμε από την κυβέρνηση, φυσικά και από τα άλλα κόμματα, να τοποθετηθούν και συγχρόνως να γίνουν δεκτές και να ενταθούν, όπως είπε και ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος στην αρχή της συνεδρίασης, σε ψηφοφορία. Οι τροπολογίες λοιπόν αφορά την κατάργηση, επαναλαμβάνω, του ΦΠΑ στα τρόφιμα, στα είδη λαϊκής κατανάλωσης, στα καύσιμα και την ενέργεια, και επαναφορά και καταβολή του 13ου και 14ου μισθού και σύνταξη στους εργαζόμενους και τους συνταξιούχους. Θα αναμένουμε λοιπόν και από τα άλλα κόμματα αλλά και από την κυβέρνηση να τοποθετηθούν και από αυτόν. Σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο, επί της αρχής το καταψηφίζουμε, κύριε Πρόεδρε. Φυσικά υπάρχουν ρυθμίσεις που τοποθετούμαστε θετικά και μόνο στην προοπτική ότι ένας αρκετά μεγάλος αριθμός εργαζομένων σε ό,τι αφορά το κομμάτι δηλαδή των υγειονομικών και των παρατάσεων που προβλέπονται στις συνδύνσεις του νομοσχεδίου θα έχουν εργασία για κάποιο διάστημα, και αντίστοιχα τμήματα κλινικές νοσοκομείων των δημόσιων μονάδων υγείας θα μπορούν να λειτουργήσουν με τα τεράστια προβλήματα που έχουν, και αφετέρου το σπουδαιότερο, οι ασθενείς θα έχουν κάποιο προσωπικό που θα μπορεί να ανταποκρίνεται στις οξυμένες ανάγκες των προβλημάτων υγείας τους. Σας ευχαριστώ.